Τίποτα από ό,τι έχω κάνει επαγγελματικά δεν ήταν αυτό που αρχικά σπούδασα. Απλώς αναγνώρισα τις ευκαιρίες όταν παρουσιάστηκαν, παρότι και στις δύο περιπτώσεις δεν ήμουν καθόλου έτοιμη και μετά με πάρα πολύ κόπο, με πάρα πολύ προσωπικό χρόνο που έδινα στο αντικείμενο που ήθελα να εξελίξω, με mentoring, με συνεχή και συνειδητή μάθηση και εκπαίδευση, με συνεχή αξιολόγηση και επαναπροσδιορισμό, κατάφερνα να έχω την παρουσία που ήθελα στο χώρο που είχα επιλέξει. Άρα δεν ήθελα μόνο να κάνω κάτι, ήθελα να το κάνω και σωστά, να το κάνω και καλά. Φυσικά σε όλο αυτό βοήθησαν και οι καταβολές που είχα από τον αθλητισμό, ότι όλα με συνεχή και συνειδητή προσπάθεια, προπόνηση, μαθαίνονται και κατακτώνται. Έτσι, αυτό το μετέφερα από την αθλητική μου ζωή στην επαγγελματική μου ζωή και μέχρι και σήμερα που μιλάμε είναι μία κουλτούρα και μία φιλοσοφία που υπάρχει κάτω από οτιδήποτε κάνω. Αν σήμερα που ακούς αυτό το βίντεο είσαι στην πολύ ευχάριστη θέση να έχει εμφανιστεί στο δρόμο σου μία ευκαιρία, την οποία έχεις αναγνωρίσει και ως τέτοια, δέξου την πρόκληση και μετά κάνε ό,τι χρειάζεται για να αποκτήσεις τις δεξιότητες που θα σε κάνουν πάρα πολύ καλή στο αντικείμενο που έχεις επιλέξει. Είναι η σκέψη της Παρασκευής, έρχεται εδώ κάθε Παρασκευή να σου υπενθυμίσει κάτι που ήδη ξέρεις, ότι όλα μαθαίνονται.